Κόσμος και Κοσμάκης. Τι κάνετε ρε φίλοι μου καλοί? Να ρωτήσω κάτι. Μήπως είδε κανένα στο Μούτο? Το Μίτσο, το Δημήτρη, 10 ονόματα έχει αυτό. Να ρωτήσω αυτούς μπας και τον είδε κανείς. Ρε ψηλέ. Έλα. Ρε, μήπως είδε στο Μούτο? Το Μούτο. Ναι ρε. Το Μούτο. Το Μούτο, αυτό που κάνει έτσι. Εσύ χωριανέ. Έλα ψηλέ. Μήπως είδες το Μούτο? Το Μούτο. Ποιος είναι αυτός? Το Μούτο μωρέ. Αυτό που κάνει έτσι. Κουμπάρε. Σιγά μωρέ. Τι θες? Μήπως είδες το Μούτο? Ποιος είναι αυτός? Ο Μούτος ρε. Αυτός που κάνει έτσι. Συμπέθερε. Ψάχνω το Μούτο. Το Μούτο. Μήπως τον είδες πουθενά? Α, ποιος είναι αυτός? Ο Μούτος, αυτός που κάνει έτσι. Αυτός που κάνει έτσι, που κάνει και γιουβέτσι, που κάνει κοκορέτσι. Έλα. Μήπως είδες το Μούτο? Το Μούτο. Ναι ρε, το Μούτο. Αυτό που κάνει έτσι. Ρε εσύ χωριανέ. Τι θες πάλι ρε ψηλέ? Το Μούτο μωρέ ψάχνω. Μήπως τον έχεις δει? Ποιος είναι αυτό? Το Μούτο. Το γιο της παγώνας. Αυτό που κάνει έτσι. Μήπως είδες αυτό το Μούτο? Το Μούτο. Ναι ρε, το Μούτο. Ποιος είναι αυτός? Ο Μούτος, αυτός που κάνει έτσι. Συμπέθερε. Τι θες πάλι ρε? Το Μούτο ψάχνω. Μήπως τον είδες πουθενά? Μα ποιο Μούτο? Το Μούτο, αυτό που κάνει έτσι. Έλα. Πάλι θα σε ρωτήσω. Είδες το Μούτο? Το Μούτο. Α, όχι, ποιος είναι αυτός? Ο Μούτος ρε, αυτός που κάνει έτσι. Ρε εσύ χωριανέ. Τι θες πάλι? Το Μούτο ρε φίλε, μήπως τον έχεις δει? Καλά ρε, ακόμα το ψάχνεις. Το Μούτο, το ξέρεις? Ποιο Μούτο? Το Μούτο, αυτό που κάνει έτσι. Εσύ. Τι θα γίνει μαζί σου? Ακόμη ψάχνουμε για αυτό το Μούτο. Νύχτωσε και ακόμα το ψάχνουμε. Ποιος είναι αυτός? Τον έχεις δει? Όχι, ποιος είναι Ο αυτός? Μούτος ρε, αυτός που κάνει έτσι. Κοίτα το. Α, τώρα σας βλέπω από ψηλά. Συμπέθερε. Μάντεψε ποιο ψάχνω. Πάλι. Ποιο ψάχνω? Ποιο ρε? Το Μούτο. Μα ποιο Μούτο? Το Μούτο, αυτό που κάνει έτσι. Ρε ψηλέ. Αν και έχεις κοντίνει λίγο τώρα, αλλά... Έλα. Μήπως είδες το Μούτο? Ποιο Μούτο? Τον είδες το Μούτο? Ποιο Μούτο? Ρε τον είδες το Μούτο? Μα ποιο Μούτο? Το Μούτο ρε, αυτό που κάνει έτσι.